Οι καλύτερες περιοχές στο Τσιάνγκ Μάι. 1. Παλιά πόλη. Η πολιτιστική καρδιά του Τσιάνγκ Μάι, αγαπημένη στους ταξιδιώτες, τετράγωνη με τάφρο γύρω της. 2. Νίμεν. Η σύντομη εκδοχή του Νίμεν Χάιμεν, μια μοντέρνα γειτονιά που αγαπούν ντόπιοι, expats και τουρίστες. Καφέ, μπαρ και εστιατόρια για κάθε γούστο. 3. Νυχτερινή αγορά. Βρίσκεται κοντά στην παλιά πόλη και είναι ιδανική για τους λάτρεις των αγορών. 4. Riverside. Ιδανική επιλογή για ξεκούραση, μακριά από τον κεντρικό αναβρασμό. Βρίσκεται κοντά στον ποταμό Μέι Πινγκ, με υπέροχη θέα, κατάλληλη για οικογένειες και ταξιδιώτες που αγαπούν την ηρεμία. 5. Σανταθάμ. Ένας μοντέρνος γειτονιάς, βόρεια της παλιάς πόλης και του Νίμεν. Προσφέρει πιο ήσυχη ατμόσφαιρα, παραμένοντας κοντά στα αξιοθέατα και την νυχτερινή ζωή. Για διαμονή σε όλες αυτές τις περιοχές, επισκέψου το άρθρο μας στο misstourist.gr. Έχουμε τις καλύτερες επιλογές για κάθε προϋπολογισμό. Σου εύχομαι καλά ταξίδια.